Στη σκληρή όμως γεωργική ζωή του Μίνα, για μια φορά ακόμα, βοηθός και παρηγορητής είναι ο κορυφαίος Άγιος του Οκτώβρη, ο Αϊδημήτρης. Πλούσια είναι η παράδοσή μας σε εξιστορήσεις για τη συνεργασία και επιστασία του Αγίου στο βιος του δουλευτή. Φαντάζει στις δοξασίες του λαού ο καβαλάρης Άγιος, καθώς με σιγουριά εξοντώνει στην αγιογραφία του το ληστή, με την ίδια θεία σιγουριά να εξολοθρεύει τα ληστρικά χθόνια πνεύματα της γης. Κοντά στον Άγιο Δημήτρη, το ίδιο ευνοϊκοί είναι και οι άλλοι Άγιοι του Μίνα. Ο Άγιος Κυπριανός, ο Άγιος Ιερόθεος, ο Άγιος Λουκάς, ο Άγιος Αρτέμιος και ο Άγιος Γεράσιμος. Είχαμε πάει να πάρουμε λίγο αγιασμό. Κοντεύεις? Από το πρωί παλεύω. Άντε, καλή δουλειά. Ευχαριστώ, γεια. Σηκωνόμασταν από το βράδυ, από βραδιού, βάλαμε το σπόρο, βάλαμε τα πράγματα όλα αυτά. Πέραμε τα ξινάρα, ηλέκτρο και είχε ο καθένας εκεί, άλλοι με τα χέρια, άλλοι με το ζευγάρι. Αρχίζαμε εκεί πέρα, καθόμασταν το μεσημέρι καμιά ώρα εκεί πέρα με λιγάκι φαγητό. Πίσω το αρχίζαμε την βραδύ, το βράδυ σχολάγαμε κατά τις 4-5 ώρα, ερχόμαστε τραγουδώντας, γελώντας στο σπίτι πάλι, ερχόμαστε στο σπίτι, βρίσκαμε φαγητό, τρώγαμε. Τη μέρα της σποράς, παλιό συνήθιο είναι στο γεωργό μας, μέσα στο σακούλι της σποράς, να βάζει και καρύδια. Άμα τελειώνει το σπάρσιμο του χωραφιού, ο Γιώργος παίρνει στην τύχη ένα καρύδι από το σακούλι και το σπάει στη γη. Ωραίο το καρύδι. Ωραίο πράγμα. Μπράβο, θα κάνουμε καλή σοδιά. Αν το καρύδι βγει γερό, το ίδιο γερί θα είναι και η σοδιά. Καλό χειμώνα. Για να τα εξακριβώσει πιο καλά, πετάει και το σακούλι πίσω του στο όργωμα. Καλή χρονιά, το στόμιο του κοίταζε στον ουρανό. Καλό σημάδι. Καλό, ρε, η πίστη αυτή στην εύνοια των Αγίων και η τίμια υπόθεση για το ψωμί στο βιος αυξάνει τη δύναμη και το κουράγιο στο δουλευτή της γης. Έτσι, για κάποιο διάλειμμα της δούλεψης για κολατσό, θα του περισσέψει το αναγκαίο κέφι για ένα τραγούδι και για κάποιο χωρατό. Γεια σου, γεια σου. Ορίστε, κύριε Βαγγέλη, δώσε, κύριε Βαγγέλη. Έχει τα μπουκάλια αυτό. Τάμα από σπαρμένα. Καλό χειμώνα. Να είσαι καλά, μπαρμπά. Γεια μας. Έλα. Τώρα πάρε το τραγούδι. Άντε, για τα Χριστούγεννα. Αμήν, σ' αρέσουν. Τώρα το κοντό Γίνω να
να τραγουδήσω θέλω. Τώρα το κοντοδίνινο να τραγουδήσω θέλω. Πουρό μωρέ πουρό, βολάνε μορφές. Πουρό καλέ πουρό, βολάνε μορφές. Πουρό βολάνε μορφές. Απ' το βουνό ιδρωμένες. Πουρό βολάνε μορφές. Απ' το βουνό ιδρωμένες. Ο παραδοσιακός αντικριστός αυτός σκοπός γνήσια θα εκφράσει τις διαθέσεις της αγροτικής ψυχής την ώρα αυτή. Κοντά όμως στον άνθρωπο είναι και ώρα των ζωντανών να ξεδιψάσουν τον υδρότα τους. Ο ουρανός και η βροχή, το γάργαρο νερό από την πηγή έχουν φροντίσει γι' αυτά. Ο ήλιος όμως πήρε τη δύση του. Το ρολόι της φύσης σημαίνει το τέλος της δουλειάς. Ώρα στους δουλευτάδες να επιστρέψουν στο χωριό, ανανεώνοντας για την αυριανή το ραντεβού τους με τη γη. Χαρακτηριστική την περίοδο αυτή της σποράς είναι η συμμετοχή της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας στην ηθική διδαχή και την ενθάρρυνση των γεωργών μας. Άγιος αυτό
θέμα πρώτο της νοικοκυρούλας του σπιτιού να ετοιμαστεί η παραδοσιακή λαχταριστή λαχανόπιτα. Το συνηθίζουν οι αγρότες μας το μήνα της Σποράς να φτιάχνουν διαφόρων ειδών χορτόπιτες. Φρόντισε η Εκκλησία μας η μεστή αλληγορικών νοημάτων ευαγγελική παραβολή του καλού Σπορέα να ακούγεται πάντα στους ενοριακούς ναούς της πατρίδας μας μια Κυριακή το Οκτώβρη. Στον Αηδημητριάτη μήνα της Σποράς, τις αγωνίες και στις χαρές του, πατροπαράδοτα στρέφεται η ψυχή του δουλευτή της γης στο λόγο και στην παιδεία του Θεού. Τη μυσταγωγική αυτή παράδοση ατόφια τη διατηρεί η Εκκλησία μας ως τις μέρες μας. Απέφνιξαν αυτό και τον έπεσεν επ' την γη την αγαθή και φιέν επίσεν καρπών έρκατο τα πλασίωνα. Στο βραδινό τραπέζι, αυτή η λαχανόπιτα, με τη βοήθεια του γλυκόπιωτου αηδημητριάτικου κρασιού και την εγκάρδια ευχή του συγγενή, θα απαλύνει το μυαλό του Γεωργού από τις τόσες έγνοιες της Σποράς. Αδιασάλευτη αυτή συνέχεια της αγροτικής μας παράδοσης τραγουδάει εδώ στο Ξέγναντο το χείλη των γερόντων. Είναι ο ίδιος πατροπαράδοτος σκοπός που συντονίζει τις καρδιές των γενεών στην ίδια πίστη, στην ίδια ακλόνητη αλήθεια της ζωής, άτρωτη μέχρι αυτήν εδώ την ύστερη Σπορά.